Σίγκλετον από μακριά, σουτάρει για 3 μέσα και αυτό 6-0. Κατερίνα, σε ακούμε. Κατερίνα. Κατερίνα, μας ακούει? Ναι, φυσικά. Η Μακάμπι λοιπόν έλεγα και πριν, δεν ξέρω αν ακούστηκε, ότι έχει έρθει στην Αθήνα χωρίς τους Λάνσπερτ και Μέικελ. Έξω για το Σίγκλετον, στα 6 μέτρα η προσποίηση, ραχαία, τρίπλα. Στο παιχνίδι στα χέρια των δύο ψηλών του Παναθηναϊκού, του Γκις και του... Δηλαδή σε οτιδήποτε γίνεται pick and roll. Στα 5 δευτερόλεπτα, ραχαία πάσα, Σίγκλετον από μακριά, μέσα. 2 στα 3 ο Σίγκλετον, 32-22. Τσίμπες χαμηλά με αντίπαλο τον Γκις. Η οδηγία, μεγάλος παίκτης και έχει ένα απίστευτο συμβόλαιο, έτσι, πολλά λεφτά. Φελντέιν, Σίγκλετον, το Μιλάνο, Φελντέιν, εναντίον όλων, δύσκολη φάση και έρχεται να τη δυσκολέψει ακόμη περισσότερο. Ο Γκίστεν μπορούσε εκείνη να κάνει κάτι άλλο, αλλά παραλίγοντας το καλάθι, προσπαθεί ο Σίγκλετον, μάχες επιμαχών. Τώρα και να άκουσε τι να προλάβει να κάνει. Σίγκλετον, εδώ ο Σίγκλετον σουτάρει. Πέρασε από το Ισραήλ, πέρασε από το Μαρούσα, τον Κολοσσό, τον Παναθηναϊκό. Καλάθις 5 και 20. Πια Καλάθις βρίσκει διάδρομο για να αφήσει στο Σίγκλετον και να καρφώσει εντυπωσιακά. Απίθανη φάση. Θεαματική, αποτελεσματική, ξεσηκωτική για τον κόσμο. Θα τη δούμε σε επανάληψη. Κοιτάξτε, ο Καλάθις, ενώ δείχνει ότι πάει να τελειώσει τη φάση, δίνει εδώ στο Σίγκλετον που μαρκαρισμένος από 2 παρακαλώ. Κοιτάξτε, τόσο τον Χαγιόν όσο και τον Ραντ. Δείτε εδώ, τους παρασύρει μαζί του με 2 ο Σίγκλετον που πάει για ρεκόρ. Στο είπα, πάει για ρεκόρ σήμερα ο Σίγκλετον. Ρίβερς από μακριά. Και πάλι ο Σίγκλετον. Και ναι, ο Σίγκλετον. Δεν τον δυσκόλεψε. Εδώ, δείτε νωρίτερα Ρίβερς. Και κοιτάξτε πού σηκώνεται ο Σίγκλετον. Και ο Σίγκλετον αποχωρεί καταχειροκροτούμενος και δίνει τη θέση του στον Μπουρούση. Παναθηναϊκός σαν τον Μπουρούση έχει και τον Γκίστ και τον Σίγκλετον μπορούν να μπουν στο 5 και να παίξουν. Μποχορίδης και ο Σίγκλετον κάνει ρεκόρ καριέρα στην Ευρωλίγκα. Βίμς. Κόβει ο Φελντέιν και κοιτάξτε τον Μποχορίδη. Αφήνει για τον Σίγκλετον που θα καρφώσει 21 πόντι για τον Σίγκλετον. Και ο Παναθηναϊκός διευρύνει τη διαφορά, είναι πάλι στο Τελ Αβίβ από την Μπαρσελόνα. Γκάουντλοκ. Δύσκολο σουτ αυτή τη στιγμή. Και το σουτ από εκεί και πέρα ζήτησα από τους παίκτες του να έχουν πιο καθαρό μυαλό. Καλάθις, σταματάει, Σίγκλετον για 3, σουτάρει, ευστοχή. 70-67, Κατερίνα, σε ακούμε. Καλάθις, Ρίβερς, Γκίστ, Νίκολς που τώρα την μπάλα και Σίγκλετον, η πεντάδα για τον Παναθηναϊκό. Νίκολς σε μια πολύ δύσκολη φάση. Θυμάστε πριν από 7 χρόνια στον Πανελλήνιο. Ο Σίλεϊ βρίσκει λίγο χρόνο και χώρο και σουτάρει και αστοχή. Πάρα πολύ ψηλά ο Σίγκλετον, που είναι ο παίκτης του αγώνα, έτσι. Το μακράει ο Σίλεϊ, 10 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Η μπάλα φτάνει στο Σίγκλετον. Νίκολς σουτάρει μέσα. 77-69 και ο Παναθηναϊκός δείχνει να ανταπεξέρχεται στην πρόκληση της παράτασης. Σίλεϊ και ακούμε την Κατερίνα μέσα στον Μπούλο. Στο time out είχαμε το ξέσπασμα του Βίμς, ο οποίος έλεγε στους συμπαίκτες του να παίξουν σκληρή άμυνα. Τον επανέφερε στην τάξη ο προπονητής της Μακάμπι. Του είπε και εκείνος στους παίκτες ότι πρέπει να παίξουν πάρα πολύ προσεκτικά και πολύ σκληρά στην άμυνα, έτσι ώστε να μπορέσουν να πάρουν το παιχνίδι απόψε. Πιστεύουν ότι μπορούν να το καταφέρουν σε ό,τι αφορά την επίθεση. Ζήτησε box out, ελεύθερα σουτ, όχι μπροστά στους παίκτες του Παναθηναϊκού. Ο Τσίμπες ψηλά για το screen. Σίγκλετον μπερδεύεται από το πόδι του καλάθι. Φελντέιν θα καρφώσει κι αυτός. 81-71 και νομίζω ότι το νερό μπήκε στα βλάκι. Ναι, ότι δεν έκανε σε 40 λεπτά ο Παναθηναϊκός, θα έκανε σε αυτά τα πρώτα 3 λεπτά της παράτασης. Να φλερτάρει, να ρηψοκινδυνέψει με την ήττα εντός έδρας, θα ήταν καταδικαστική για αυτόν.